εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Είπεν ο Κύριος της εαυτού μαθητές, πας ως της ομολογήσει εν εμεί έμπροσθεν των ανθρώπων, ομολογήσω καγώ εν αυτό έμπροσθεν του Πατρός μου του εν ουρανής. Ως της δαν αρνήσετε με έμπροσθεν των ανθρώπων, αρνήσω με αυτόν καγώ έμπροσθεν του Πατρός μου του εν ουρανής. Ο φιλών πατέρα ή μητέρα υπέρ εμέ, ουκ έστι μου άξιος, και ο φιλών ιών ή θυγατέρα υπέρ εμέ, ουκ έστι μου άξιος. Και ως ου λαμβάνει τον σταυρόν αυτού και ακολουθεί ο πίσω μου, ουκ έστι μου άξιος. Αποκριθείς δε ο Πέτρος, είπεν αυτό, ιδού ημείς αφήκαμεν πάντα και ακολουθήσαμεν σοι, τι άρα έστε ημίν. Ο δε Ιησούς είπεν αυτοίς, αμήν λέγω ημίν, ότι εμείς οι ακολουθήσαντες μοι εν την παλιγγενεσία όταν καθίσει ο Υιός του ανθρώπου επί θρόνου δόξης αυτού, καθίσεστε και εμείς επί 12 θρόνους, κρίνοντες τας 12 φυλάς του Ισραήλ. Και πας ως αφή και νοικίας, ή αδελφούς, ή αδελφάς, ή πατέρα, ή μητέρα, ή γυναίκα, ή τέκνα, ή αγρούς, ένεκεν του ονόματός μου, εκατονταπλασίων αλείψετε και ζωήν αιωνίων κληρονομήσει. Πολλοί δε έσονται πρώτοι έσχατοι. Και έσχατοι το Ευαγγελιζομένο